τα πυροσβεστικά αεροσκάφη Καναντέρ πραγματοποιούν συνεχείς ρήψεις νερού. Την ίδια στιγμή ένα ελικόπτερο Έριξον γεμίζει νερό σε μια κοντινή δεξαμενή. Οι πυροσβέστες στο έδαφος δίνουν μάχη. Και τώρα θα επιχειρήσουν τις βολές στο βόρειο τμήμα της πυρκαγιάς, στο μέτωπο που ανεβαίνει την πλαγιά. Οι εικόνες αυτές είναι από την άσκηση ευρείας κλίμακας με την ονομασία Διαπυρός 2022 που πραγματοποιήθηκε από τον πυροσβεστικό σώμα στον Ασπρόπυργο. Φέτος η πυροσβεστική ενισχύεται με 500 δασοκομάντος, ενώ για πρώτη φορά θα φιλοξενηθούν στην Ελλάδα από την αρχή της αντιπυρικής περίοδου περίπου 250 πυροσβέστες από 6 χώρες. Την ίδια ώρα οι κάτοικοι στις περιοχές που ένιωσαν τον απόλυτο τρόμο πέρυσι το καλοκαίρι κατά τη διάρκεια των μεγάλων πυρκαγιών της Αττικής έχουν επιδοθεί σε αγώνα δρόμου για να καθαρίσουν τα οικόπεδά τους. Προσπαθούμε να καθαρίσουμε. Ελάτε να δείτε από εδώ. Αυτό έχει καεί. Βλέπετε μέσα. Και εδώ δίπλα στο οικόπεδο το δικό μας είχε δέντρα. Είχε δέντρα που πέφτανε μέσα. Πολλοί είναι οι κάτοικοι που ακόμα από τις αυλές τους βλέπουν τα καμένα πεύκα και ανησυχούν για το φετινό καλοκαίρι. Τώρα και εμείς ό,τι μπορούμε μόνοι μας κάνουμε. Την ίδια στιγμή σε πολλά σημεία στηβάζονται κλαδιά και παρατημένες ξύλινες καλωσιές. Βρισκόμαστε ακριβώς στο σημείο που η περσινή πυρκαγιά στους Τρακομακεδόνες σταμάτησε και στην αρχή του άκαυτου δάσους. Όπως μπορείτε να δείτε πίσω μου, υπάρχουν ακόμα αρκετά οικόπεδα στα οποία υπάρχουν αρκετά σκουπίδια, αρκετή καύσιμη ύλη. Ίδια είναι η εικόνα και στον Άγιο Στέφανο. Σε κατάφυτες περιοχές λίγο έξω από την Αθήνα η συγκομιδή των απορριμμάτων δεν γίνεται καθημερινά. Με αποτέλεσμα να συσσωρεύονται σωροί από σκουπίδια που χρησιμεύουν ως προσάναμα και ελοχεύει ο κίνδυνος μιας σοβαρής πυρκαγιάς. Μπορεί τα συνεργεία καθαρισμού να έχουν πιάσει δουλειά στους κοινόχρηστους χώρους, αλλά τα ιδιωτικά ακαθάριστα οικόπεδα παραμένουν πόνο κέφαλος για τους Δήμους. Τα υπόλοιπα τα βλέπουμε, δεν τα βλέπουμε, όπως βλέπετε δίπλα μου τώρα εδώ, αυτό εδώ, θα πρέπει να έχει καθαριστεί. Δεν είναι του Δήμου. Όσοι έχουν αφήσει τα οικόπεδα τους ακαθάριστα, σύμφωνα με απόφαση του Υπουργείου Κλιματικής Αλλαγής και Πολιτικής Προστασίας, θα έρθουν αντιμέτωποι με τσουχτερά πρόστιμα.